Δεν θα κατέβει να πάω στο χέρι. Μου αρέσει το θέλω και εγώ και να τα κάνουμε όλα στο χέρι. Μαριόλα μου αριστερό, τι ήταν? Δεν μπορώ να έχω χρέωσαν τις πόρταλες. Μαριόλα μου αριστερό, τι ήταν? Πάμε για 5 δεξιά. Κάκωσα, τους αριστερούς θα δώσω πρώτα. Ναι. Ξέρεις εσύ, εντάξει. Για να δούμε μας σκεφτώσουν σήμερα. Δεν ξέρω, θα δούμε. Μακάρι να κάτσουμε, έχει καιρό. Μέση. Κάνει κρύο έξω, λιγάκι. Πέντε αριστερά. Πιάσου τίποτα άλλο. Λίγο τράβαγε λίγο το παγόρι έτσι που προσεγγίζουμε την κατάσταση. Κάτω. Ήρθε. Έλα, άφηξη πρώτου μηχανικού. Λίγο γράφει, άφηξη πρώτου μηχανικού. Ποιο? Το σφύριγμα. Ναι, ναι. 5 δεξιά. Πάμε χάρτη μηχανή. Μόνο. Αυτή είναι φτάσει στην πόρτα, εγώ να στην πόρτα. Λίμνη ρε παιδί μου, λίμνη, έτσι. Ωραία, ωραία. Αυτές οι ταχύτητα να πάνε άλλο και δεν χρειάζεται το ετοιμάσω. Εντάξει, ναι, τις έχεις, τι είναι, δεν είναι κρεμασμένες. Όχι, αυτό το ρόμο θα το κάνω. Εντάξει, θα σου πω εγώ. Εγκαταστάσεις έχω αμφιλοχεία στο Βασίλειος 18. 10 δεξιά. Έχω το Βασίλειος 18. Ναι, σήμερα είναι Κυριακή, έχουν το βετσέ κλειστό. Σήμερα δουλεύουν αυτοί για να πάρουν. Δεν βάζω σιγά σιγά. Αλλά το VHF αυτό είναι. Ναι, μανά σιγά σιγά. Slow η μηχανή. Slow. Μέσα στο τιμόνι. Άρα πας στη βάρκα τώρα τα μπουμπούκια. Να φουντάρουμε να πάμε στα πίσω, αυτοί θα την έχουν ρίξει. 10 αριστερά. Ο Νίκος κοιτάει το 10 αριστερά, άμα είναι σωστό, έτσι. Θα το πάρεις σήμερα.
Εντάξει έτσι. 20 αριστερά. Δεν φαίνεται τώρα. Μετά πρίμι και μπότζο, ξέρεις. Να. Ναι, στη μόνη. Πάμε dead slow. Δέξλο. 10 αριστερά. Με τη σκύβε. 15 το αριστερά. Γιατί μεριά που το είναι. Ωραία, κατά Δημήτρη. 20 αριστερά. Κράτη μηχανή. Κράτη. Όλα αριστερά. Για τίποτα άλλο. Φούτο η πρώτη. Πάμε τη δεξιά. Λάβασα, έφυγα. Κράτη είμαστε. Ναι. Αγάτα η καθένα, αγάτα. Αγάτα η καθένα. Όλο δεξιά. Ανάβαξη στον τόπο είμαστε τώρα. Ωραιότατα. Πρέπει να τη σέρνουμε. Εντάξει, άσε να τους φύγουμε, δεν πειράζει. Θα κάνω λίγο ακόμα, 2 κλειδιά είναι. Όχι, όχι, άσε να. Μάλιστα, καλά. Ωραία, μέσα στη μονή. Πάμε ανάποδα slow. Φούντο για αριστερή. Ούτω και η αριστερή έφυγε. Πάμε καλά ανάποδα. Ανάποδα. Πώς ανάποδα. Το τιμόνι που είναι, Κατερίνα? Λάσκα και οι δύο, λάσκα και οι δύο. Άσκα και οι δύο. Πάμε μόνο δεξιά το τιμόνι. Ναι, στη μόνη. Δέκα αριστερά και slow η μηχανή. Slow. Όλα αριστερά. Πόσα κλειδιά έχουν φύγει, κατά Δημήτρη? 2 η δεξιά, ένα στην αριστερή. Περίμενα τώρα να δω. Πρέπει να είναι γύρω στο 1,5 με 2. Λάσκα, λάσκα, λάσκα. 2 τώρα της αριστερής. Λοιπόν, δεν μπορούσα να το μπορούσα να καλέσω. Ας έρθουν τα κουμπιά. Κράτη μηχανή. Κράτη. Πάμε όλο δεξιά. Πάμε πρόσωπο, Chief.
Πρόσω. Λιμιτακός πρόσω. 2,5 και 3 είναι κατάλογο λίγο δεξιά να σου γυρίσει την τριμή. Όχι, όχι, μην κάνεις τίποτα. Λάσκα και οι δύο. Όλο δεξιά Κατερίνα είσαι. Ναι. Δώσ' του κι άλλο πρόσωπο, Τσιφ. Τα 800 μέτρα έχουμε πίσω. Τα 800. Έλα, καλά, θα πέσουμε δεν σώξω. Έλα, είμαστε εντάξει από τα βράδια κάτω, βήθισμα. Κανένα, αλλά πρέπει να πάμε αριστερά, να πας πρώτη και μετά ξανά πίσω. Του κάνω, δεν γυρνάω εδώ, εντάξει. 4 της δεξιάς στο νερό. Ωραία. Πάμε slow το πρόσωπο. Slow πρόσω. Α, βρήκα. Εντάξει, πήρε η βάρκα. Εντάξει, είναι χαΐνια.